Η οδοντιατρική σήμερα έχει πάρει μια πολύ διαφορετική μορφή από αυτή που είχε στο παρελθόν. Ο οδοντίατρος δεν έχει πια σαν μοναδικό σκοπό να μας απαλλάξει από την οδονταλγία, αλλά μπορεί να προσφέρει ένα μεγάλο αριθμό υπηρεσιών που αφορούν τόσο στην πρόληψη, όσο και στην αποκατάσταση λειτουργικών προβλημάτων του στόματος, αλλά και την αισθητική. Η στοματική κοιλότητα είναι μια ευαίσθητη περιοχή του σώματος, εκτεθειμένη συνεχώς στον αέρα που αναπνέουμε και την τροφή. Εχθρός των δοντιών είναι τα μικρόβια, με τις τοξίνες που παράγουν. Πάνω στα δόντια μας δημιουργείται ένα αόρατο κολλώδες στρώμα ή μικροβιακή πλάκα. Τα μικρόβια της πλάκας διασπούν το άμυλο των τροφών και παράγουν οξέα, που διαλύουν την αδαμαντίνη του δοντιού, το σμάλτο, προκαλώντας θεριδόνα. Η πλάκα με τα άλατα του σάλιου σκληραίνει και γίνεται πέτρα, η λεγόμενη τρυγεία. Αν αυτή παραμείνει στο στόμα μας για μεγάλο διάστημα, δημιουργούνται σοβαρές παθήσεις, όπως είναι η περιοδοντίτιδα, η οποία πολλές φορές δεν συνοδεύεται με πόνο ή άλλα εμφανή συμπτώματα, γεγονός που μπορεί να οδηγήσει ακόμα και στην απώλεια των δοντιών με την πάροδο του χρόνου. Η καλύτερη άμυνα απέναντι σε αυτούς τους κινδύνους είναι πρωτίστως η σωστή στοματική υγιεινή και ο περιοδικός έλεγχος από τον οδοντίατρό μας. Πρώτο και σημαντικότερο βήμα είναι το σωστό βούρτσισμα. Αυτό πρέπει να γίνεται τουλάχιστον 2 φορές την ημέρα, πρωί και βράδυ. Ιδανικό βεβαίως είναι το βούρτσισμα μετά από κάθε γεύμα. Σημαντικό είναι να αναφέρουμε ότι το πρωινό βούρτσισμα των δοντιών δεν είναι απαραίτητο να γίνεται αμέσως μόλις ξυπνήσουμε, αλλά μετά το πρόγευμα, καθώς τα υπολείμματα της τροφής που παραμένουν ανάμεσα και πάνω στα δόντια είναι κατά κύριο λόγο η αιτία για τις περισσότερες βλάβες των δοντιών. Απολύτως απαραίτητο επίσης είναι το βούρτσισμα πριν κοιμηθούμε, αφού κατά τη διάρκεια του ύπνου μειώνεται σημαντικά η ποσότητα του σάλιου και η αντιμικροβιακή δράση του. Το σωστό βούρτσισμα τώρα. Το βιαστικό βούρτσισμα των 30 δευτερολέπτων δεν καθαρίζει, δίνει απλώς μια αίσθηση φρεσκάδας. Χρειαζόμαστε τουλάχιστον 2 λεπτά για ένα σωστό βούρτσισμα, ενώ σε ορισμένες περιπτώσεις, ανάλογα την κατάσταση και την ανατομία της οδοντοστοιχείας μας, μπορεί να χρειαστεί ακόμη περισσότερος χρόνος. Αυτό θα μας το πει ο οδοντίατρος. Προσπαθήστε να νιώσετε τις κινήσεις του χεριού σας και τον τρόπο που ακουμπάει η βούρτσα στα δόντια και κινείται πάνω σε αυτά. Ακουμπήστε την οδοντόβουρτσα οριζόντια πάνω στα δόντια, δίνοντάς της κλίση προς τα ούλα, με γωνία περίπου 45 μοιρών. Αρχίστε μικρές περιστροφικές κινήσεις προσπαθώντας να αισθάνεστε κάθε δόντι που καθαρίζετε. Σημαντικό είναι να νιώθετε ότι οι τρίχες της οδοντόβουρτσας μπαίνουν ελαφρά μέσα στην ουλοδοντική σχισμή, τη σχισμή δηλαδή ανάμεσα στο ούλο και στο δόντι. Κάντε γρήγορες κοφτές κινήσεις επιμένοντας σε κάθε δόντι ξεχωριστά. Αφού βουρτσίσετε την εξωτερική επιφάνεια των δοντιών, πάνω και κάτω, κάντε το ίδιο και στις γλωσσικές επιφάνειες, δηλαδή την εσωτερική επιφάνεια των δοντιών. Στη γλωσσική επιφάνεια των μπροστινών δοντιών, πάνω και κάτω, η οδοντόβουρτσα τοποθετείται κάθετα και όχι οριζόντια. Τελευταίες καθαρίζονται οι μασιτικές επιφάνειες των δοντιών με κινήσεις μπρος και πίσω. Δώστε έμφαση σε σημεία δύσκολα όπως στραβά, συνοστισμένα δόντια ή φρονιμίτες που αρχίζουν να προβάλλουν από τα ούλα. Τέλος, καθαρίζουμε και τη ράχη της γλώσσας, είτε με την οδοντόβουρτσα είτε με την ειδική ξύστρα καθαρισμού γλώσσας. Το βούρτσισμα, όσο σωστά και αν γίνεται, δεν μπορεί να καθαρίσει τα σημεία ανάμεσα στα δόντια, τα μεσοδόντια διαστήματα, εκεί που ακουμπάει το ένα με το άλλο δόντι. Είναι κρίσιμα σημεία από όπου ξεκινούν πάρα πολλές θεριδόνες. Στα σημεία αυτά πρέπει να χρησιμοποιούμε το οδοντικό νήμα ή τα μεσοδόντια βουρτσάκια. Συμπληρωματικά του βουρτσίσματος είναι η χρήση του στοματικού διαλύματος, κατά προτίμηση χωρίς αλκοόλι,
ώστε να μην είναι καυστικό για το βλενογόνο. Το φθόριο που περιέχουν αποτελεί μια επιπλέον ασπίδα προστασίας κατά της θεριδώνας, ενώ ορισμένα περιέχουν και ειδικούς αντιμικροβιακούς παράγοντες για την αντιμετώπιση των φλεγμονωδών νόσων του στόματος. Εάν παρατηρήσουμε τα δόντια μας, θα διαπιστώσουμε ότι δεν αποτελούνται από λίες επίπεδες επιφάνειες, αλλά έχουν πολύπλοκη μορφολογία. Ιδιαίτερα στα πίσω δόντια, οι οριζόντιες επιφάνειες που συμμετέχουν στη μάσηση έχουν έντονες σχισμές. Οι επιστημονικές έρευνες έδειξαν ότι σε ορισμένες περιπτώσεις, ανάλογα με την ανατομία των δοντιών, ακόμα και το σχολαστικό βούρτισμα δεν μπορεί να απομακρύνει τα μικρόβια που έχουν παγιδευτεί μέσα στις σχισμές των μασιτικών επιφανειών. Οι διάφορες ανομαλίες των δοντιών προσφέρουν ένα ιδανικό καταφύγιο στα μικρόβια, τα οποία πολλαπλασιάζονται και αναπτύσσουν την επιβλαβή δράση τους. Στο σοβαρό αυτό πρόβλημα υπάρχει η λύση των sealants ή προληπτικές εμφράξεις σωπών και σχισμών. Αυτά είναι λεπτές μεμβράνες που καλύπτουν, φράζουν τα αυλάκια και τις σχισμές των δοντιών. Με τον τρόπο αυτό εμποδίζεται η συσσόρευση μικροβίων στις ευπαθείς αυτές περιοχές. Τα sealants εφαρμόζονται κατά κύριο λόγο στα παιδιά ως προληπτικό μέτρο. Και μιας και αναφερόμαστε στα παιδιά, δεν θα πρέπει να παραλείπουμε την τακτική φθορίωση των δοντιών κάθε 6 μήνες. Το φθόριο έχει τη μοναδική ιδιότητα να κάνει την αδαμαντίνη λιγότερο διαλυτή από τα οξέα των μικροβίων, άρα να αντέχει περισσότερο. Τέλος, σημαντικό ρόλο παίζουν οι διατροφικές συνήθειες. Γλυκά, αναψυκτικά με ζάχαρη ή ανθρακικό και κολλώδεις τροφές χωρίς ίνες καταστρέφουν εύκολα τα δόντια. Η τακτική επίσκεψη στον οδοντίατρο 1 με 2 φορές το χρόνο έχει ουσιαστική σημασία, όχι μόνο για την έγκαιρη διάγνωση και θεραπεία των νόσων του στόματος, αλλά και τη σωστή πρόγνωση και διατήρηση του αποτελέσματος. Ο οδοντίατρος θα ελέγξει σχολαστικά την κατάσταση των δοντιών, των ούλων και γενικά όλης της στοματικής κοιλότητας. Αν χρειαστεί, θα προβεί στη λήψη μιας σειράς μικρών ακτινογραφιών για να εντοπίσει βλάβες των δοντιών που δεν μπορούν να διαπιστωθούν με μια απλή εξέταση. Με τις συχνές επισκέψεις μπορούμε να ανιχνεύσουμε την τεριδώνα όσο είναι σε αρχικό στάδιο, πριν επεκταθεί. Είναι αναγκαίο να θεραπεύουμε μια αρχόμενη φλεγμονή στα ούλα, πριν εξελιχθεί σε άλλες βαριές μορφές παθήσεων, των ούλων ή και του οστού, όπως η χρόνια ουλίτιδα, η ελικονεκρωτική ουλίτιδα ή ακόμη και η περιοδοντίτιδα. Να θυμάστε ότι ένα παραμελημένο στόμα μπορεί να αποτελέσει την αφετηρία λοιμόξεων, οι οποίες ενδεχομένως να απειλήσουν γενικότερα την υγεία του οργανισμού μας. Επιπλέον, ένας μεγάλος αριθμός ασθενειών δίνουν πολλές φορές τα πρώτα συμπτώματα από τη στοματική κοιλότητα. Η τακτική επίσκεψη στον οδοντίατρο μπορεί να βοηθήσει να ανακαλύψετε έγκαιρα κάποια άλλη πάθηση που σας ταλαιπωρεί ή θα σας ταλαιπωρήσει αργότερα. Δεν θα πρέπει επίσης να ξεχνάτε ότι τα δόντια με τεριδώνα, τα σφραγίσματα που έχουν αλλοιωθεί με το πέρασμα του χρόνου και η νόση του περιοδοντίου, η ουλίτιδα, η περιοδοντίτιδα, προκαλούν κακοσμία του στόματος με δυσάρεστα επακόλουθα στην ψυχολογία, τόσο τη δική μας, όσο και του άμεσου περιβάλλοντός μας. Επιπρόσθετα, η μάση της τροφής με δόντια λιγότερα από το φυσιολογικό αριθμό δεν γίνεται σωστά, με αποτέλεσμα όταν παρατείνεται και αμελείται η κατάσταση να δημιουργείται πρόβλημα στο στομάχι, το οποίο δυσκολεύεται να χωνέψει την τροφή. Ακόμα η ίδια κατάσταση συχνά οδηγεί σε ανώμαλες κινήσεις της γνάθου, με αποτέλεσμα η άρθρωση της γνάθου, η κροτοφογναθική διάρθρωση, να αρχίσει να καταστρέφεται δίνοντας συμπτώματα όπως θορύβους, δυσκολία στο άνοιγμα και το κλείσιμο του στόματος και έντονο πόνο. Όσο καλή και αν είναι η φροντίδα του στόματός μας, με τη μέθοδο στοματικής υγιεινής που ακολουθούμε, χρειάζεται και μια συντονισμένη επαφή με τον οδοντίατρο σε ταχτά χρονικά διαστήματα, για ένα γενικό έλεγχο αλλά και οδοντιατρικό καθαρισμό. Ας θυμόμαστε λοιπόν, για να επιτύχει ο οδοντίατρος χρειάζεται να έχει και εμάς σύμμαχο.